Σήμερα θα μιλήσουμε βασικά για το αγαπημένο μου άλμπουμ από το Death Metal. Αν και το Death Metal είναι μια από τις πιο μεγάλες κατηγορίες στη Metal μουσική, με πάρα πολλές υποκατηγορίες, μπορούμε να βάλουμε μέσα από Brutal Death Metal της Αμερικής, Florida σχολής ή Νέας Υόρκης σχολής κτλ. Να περάσουμε στο ευρωπαϊκό Brutal Death Metal, είτε της Σουηδικής, είτε της Αγγλικής, Βρετανικής, είτε της Ολλανδικής σχολής ή ακόμα και της Πολωνικής σχολής. Να περάσουμε μετέπειτα στο λεγόμενο Doom Death ή στο Grind Death ή στο ατμοσφαιρικό Swedish of New Wave, πώς το λέμε, New Wave of Swedish Death Metal, ατμοσφαιρικό Death Metal, Style in Flames κτλ. Δεν υπάρχει τέλος σε αυτό. I mean, τι άλλο, και η ελληνική σκηνή έχει προσφέρει αρκετά με Septic Flesh, στο ατμοσφαιρικό Death Metal με Nightfall. Αλλά εδώ πέρα θα προσπαθήσω να επικεντρωθώ στο Brutal, βασικά, στο περισσότερο Brutal Death Metal της Ευρωπαϊκής Σχολής, με περισσότερο επικέντρωση στις μεγάλες σχολές της Αγγλίας, της Σουηδίας φυσικά και της Ολλανδίας. Θα αναφερθώ λίγο και στην Πολωνία. Ξεκινάω λοιπόν με τα αγαπημένα μου άλμπουμ σε αυτό το τομέα και εδώ θα αναφέρω την μπάντα που επηρέασε πάρα πολύ ιδιαίτερα το ευρωπαϊκό Brutal Death Metal και όχι μόνο το Brutal Death Metal αλλά και το Death Metal γενικότερα, αν και το Black Metal, αν και δεν θέλω να το παραδεχτούν, του Celtic Frost από την Ελβετία. Το Celtic Frost και εδώ πέρα τα δύο ιστορικά του CB, το Morbid Tales και το Emperor's Return. Και συνεχίζω φυσικά με την Αγγλία, τη Βρετανία. Φυσικά Napalm Death και το album Albany Corruption, που για μένα είναι πιο death από grind. Η αρχή τους φυσικά ήταν grind, μετά κατέληξαν να είναι περισσότερο death metal. Ή μια ανάμιξη ανάμεσα στα δύο. Αλλά εδώ πέρα είναι βασικά ένας καθαρά brutal death metal δίσκος. Η ίδια ακριβώς ιστορία παίζεται και με τους Carcass από την Αγγλία. Και εδώ πέρα θα φέρω το album Heartwork, που ακριβώς είναι περισσότερο death, μάλιστα ως ένα σημείο και λίγο πιο ατμοσφαιρικό σε ένα σημείο, αν και είναι brutal ακόμα death metal, σε σχέση με τις πρώτες grind δουλειές τους. Και συνεχίζω με το album που περισσότερο και το συγκρότημα που περισσότερο αγαπάω μέσα από την αγγλική brutal death metal σχολή, φυσικά τους Bolt Thrower. Κάθε album τους είναι καταπληκτικό, αν και στο πρώτο τους ήταν λίγο περισσότερο grind. Και εδώ φέρω το αγαπημένο μου άλμπουμ, αν και το τελευταίο ήταν πολύ καλό άλμπουμ, το Mercenary. Και συνεχίζω τώρα με την λεγόμενη Ολλανδική σχολή. Η Ολλανδική σχολή, η οποία δεν είναι τόσο φημισμένη, αλλά έχει και αυτή βγάλει πολύ καλές μπάντες, μία από τις πιο καλύτερες brutal death metal μπάντες της Ευρώπης, τους Asphyx. Και εδώ θα φέρω το άλμπουμ Last One on Earth. Κάθε άλμπουμ τους φυσικά είναι καταπληκτικό. Συνεχίζω με τους Θάνατος, επίσης από την Ολλανδία, και το άλμπουμ Angelic Encounters. Και ένα από τα συγκροτήματα τα πιο καινούρια, ακριβώς αυτού του Ολλανδικού death metal ήχου, και εδώ θα αναφέρω τους Hail of Bullets, αν και μετά από τρία άλμπουμ διαλύθηκαν, το πρώτο τους άλμπουμ Of Frost and War. Δεν μπορούσα εδώ να αναφέρω και God Dethroned και τα λοιπά, αλλά παραπροχωράω και μπαίνω στη Σουηδική σχολή που θεωρείται και η πιο κλασική του brutal death metal της Ευρώπης. Φυσικά ξεκινάμε με τους Entombed και το πρώτο τους άλμπουμ Left Hand Path. Θα μπορούσα εδώ να μιλήσω για τους Grave, επίσης για τους Dismember, αν και Dismember ως ένα σημείο επηρέασαν ως ένα σημείο και το ατμοσφαιρικό death metal της Σουηδίας. Αλλά πάμε τώρα στους Unleashed και στο πρώτο τους άλμπουμ Where No Life Dwells, το οποίο κατά τη δική μου γνώμη είναι ένα από τα διαμάντια του σουηδικού brutal death metal ήχου και θεωρείται ως ένα σημείο και αυτό που λέμε το death metal με viking προσωπείο και θεματολογία, που ακριβώς μετέπειτα το πήραν οι Amon Amarth και το συνέχισαν. Και αν μιλάμε για Amon Amarth, πού μπορούμε να τους βάλουμε τους Amon Amarth? Οι Amon Amarth, αν και σε κάποιους δεν αρέσει τόσο πολύ και είναι ίσως περισσότερο
commercial, παρόλα αυτά ανήκουν στο death metal και περισσότερο μπορούμε να πούμε ότι είναι στο μετέχμιο του brutal death metal, ιδιαίτερα στα πρώτα τους άλμπουμ και μετέπειτα φυσικά πολλά στοιχεία από το ατμοσφαιρικό death metal. Εδώ θα αναφέρω ένα από τα άλμπουμ της μεσαίας περίοδου τους, το καλύτερο και κατά τη γνώμη μου από αυτούς, το Fate of Norns, το οποίο το θεωρώ και ένα από τα καλύτερα metal, death metal albums της Ευρώπης. Σωστά, μετέπειτα, ιδιαίτερα μετά από αυτό το άλμπουμ, γίνανε όλο και περισσότερο commercial, όλο και περισσότερο ατμοσφαιρική, αλλά αξίζει κάποιος να το ακούσει. Και αν μιλάμε για πιο μοντέρνες death metal, brutal death metal μπάντες από την Ευρώπη και ιδιαίτερα από τη Σουηδία, φυσικά να αναφέρουμε τους Hypocrisy. Τους Hypocrisy, τα πρώτα τους άλμπουμ είναι καταπληκτικά, φυσικά, μέχρι και, αν και λίγο ακόμα περισσότερο, και το επόμενο με από αυτό, The Final Chapter. Εδώ φέρω το άλμπουμ The Final Chapter, το μίζω το πέμπτο τους άλμπουμ, μέχρι και το έκτο τους άλμπουμ, όχι ότι δεν συνεχίζουν να παίζουν καλά, είναι ένα και ένα. Και εδώ τελειώνω με δύο πολωνικές μπάντες. Θα πάει πίσω να κάνω με ειδικό το κεφάλαιο τις ελληνικές μπάντες του, ιδιαίτερα του ατμοσφαιρικού death metal, που έγιναν και πιο γνωστές. Αλλά εδώ πέρα θα κλείσω με δύο μπάντες από την Πολωνία. Φυσικά τους Vader, αν μιλάμε για Πολωνία, και το Impressions in Blood. Σχετικά ένα από τα καινούργια τους άλμπουμ. Σχετικά. Και τελειώνω φυσικά με τους Behemoth, Behemoth στα εβραϊκά, Behemoth που αν και ξεκίνησαν ως black metal συγκρότημα, κατέληξαν να είναι αυτό που λέμε black and death metal, ακόμα μια υποκατηγορία μέσα στο death metal, και φυσικά το τελευταίο τους και καλύτερο άλμπουμ τους μέχρι τώρα, το The Satanist. Αυτά όσον αφορά το brutal death metal, ιδιαίτερα το brutal death metal από την Ευρώπη. Έτσι λοιπόν, από το Ισραήλ, από την Ιερουσαλήμ, stay metal and stay heavy.